Στο session, λοιπόν, το πρωινό... Στέφανε, ξεκινάμε. Ωραία. Στο πρωινό μας, λοιπόν, session που έχει σαν θέμα ψηφιακή εδαφολογία και διάβρωση, θα ξεκινήσουμε, λοιπόν, με την πρώτη ανακοίνωση, η οποία έχει σαν τίτλο «Συνδυασμός εθνικών εδαφολογικών χαρτών και τοπογραφίας υψηλής ανάλυσης για τη βελτιωμένη μοντελοποίηση του ρυθμού διάβρωσης των εδαφών μέσω της μεθοδολογίας Πεσέρα στις περιφέρειες Δυτικής Ελλάδας και Πελοποννήσου». Ο κύριος Κοπανέλης παρουσιάζει. Κύριε Κοπανέλη, το τέταρτο είναι δικό σας. Μπορείτε να ξεκινήσετε. Καλησπέρα σας και από εμένα. Θα σας παρουσιάσω την εργασία μας. Αρχικά, δύο λόγια για την υδατική διάβρωση, η οποία αποτελεί μία από τις ιδιαίτερες απειλές για τη γεωργική παραγωγή και για τη βιωσιμότητα των μεσογειακών οικοσυστημάτων, καθώς επηρεάζει τόσο την γονιμότητα των εδαφών, όσο και σε γενικότερο πλαίσιο το αγροπεριβάλλον. Οπότε, η μοντελοποίησή της, ιδιαίτερα σε περιφερειακή κλίμακα, είναι απαραίτητη για την αναγνώριση των ευάλωτων εδαφών. Επιλέχθηκε το μοντέλο Πεσέρα, διότι είναι ένα μηχανιστικό μοντέλο που περιγράφει τους μηχανισμούς της διάβρωσης. Διαχωρίζει πλήρως την υδρολογία από τη μεταφορά του εδαφικού υλικού, προσδίδοντας στο παράγοντα έδαφος τη βαρύτητα που πραγματικά έχει στη διεργασία της διάβρωσης. Αποδίδει επίσης ρεαλιστικούς ρυθμούς σε περιφερειακή κλίμακα, ιδίως όταν τροφοδοτείται με τοπογραφικά δεδομένα και εδαφολογικά δεδομένα υψηλής ανάλυσης. Και είναι επίσης συμβατό με τις ποιοτικές καταγραφές των μακροσκοπικών παρατηρήσεων της διάβρωσης στο πεδίο, όπως αυτές φαίνονται στην συμβατική χαρτογράφηση των εδαφών. Το μοντέλο Πεσέρα αποτελεί λοιπόν ένα μοντέλο το οποίο προσομοιώνει την επιφανειακή καταστρώση και αυλακωτή διάβρωση με τη χρήση συναρτήσεων, επομένως δεν περιορίζεται από συγκεκριμένα χαρακτηριστικά των περιοχών όπως τα αντίστοιχα εμπειρικά μοντέλα. Εδώ βλέπουμε τα δύο κύρια στάδια, που είναι ο διαχωρισμός της υδρολογίας και της μεταφοράς του εδαφικού ειζήματος. Και να τονίσουμε ότι ο παράγοντας του εδάφους είναι ιδιαίτερα σημαντικός και στα δύο αυτά στάδια, μέσω της διαβρωσιμότητας του εδάφους και την ευαισθησία στο σχηματισμό της επιφανειακής κρούστας, που λαμβάνονται υπόψη. Και εδώ βλέπουμε και τις βασικές εξώσεις του μοντέλου σύμφωνα με την βιβλιογραφία. Εδώ θα μιλήσουμε για τις πηγές των δεδομένων εισόδου που χρησιμοποιήθηκαν για το μοντέλο, το οποίο παρουσιάζουμε. Είναι τα εδαφολογικά δεδομένα, τοπογραφικά, κλιματικά και η βλάστη με τις χρήσεις γης. Για τα εδαφολογικά δεδομένα είχαμε δύο σετ δεδομένων διαθέσιμα. Τα πολυγωνικά αρχεία του εδαφολογικού χάρτη της χώρας, το ΠΚΠ 2015, σε ονομαστική κλίμακα 1/30.000 και μια έξτρα χαρτογραφική βάση από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων του 2009, που περιέχει την γεωργία στα όρια της αγροκτηνοτροφίας σε ορεινές και μειονεκτικές περιοχές της Ελλάδος. Για τα τοπογραφικά δεδομένα, από το Εθνικό Κτηματολόγιο ως πηγή λάβαμε το ψηφιακό μοντέλο υψομέτρου σε διάσταση 2 μέτρων, για να έχουμε το παράγωγο της τυπικής απόκλησης του υψομέτρου, το οποίο χρησιμοποιείται στη μοντελοποίηση των δεδομένων μας. Τα κλιματικά δεδομένα τα λάβαμε από το πρόγραμμα Γκέρα 5 από το Κοπέρνικους, αγρομετεωρολογικούς δείκτες, ιδίως της βροχόπτωσης και της μέσης μηνιαίας θερμοκρασίας. Για τη βλάστηση και τις χρήσεις γης λάβαμε τους τριψήφιους κωδικούς κατηγοριοποίησης των χρήσεων γης μέσω του Corinne Land Cover 2018, των πολυγωνικών αρχείων του, από το Κοπέρνικους. Και για τη βλάστηση λάβαμε μέσω δορυφορικών εικόνων τον δείκτη βλάστησης NDVI, ο οποίος μετά κανονικοποιήθηκε μέσω της μεθοδολογίας των Goodman and Ignato για να πάρουμε τα μηνιαία ποσοστά φυτοκάλυψης των εδαφών. Λίγα λόγια για την περιοχή μελέτης. Βλέπουμε εκτείνεται στις περιφέρειες της Δυτικής Ελλάδας και της Πελοποννήσου. Είναι μια εκτεταμένη γεωργική και ορεινή μειονεκτική περιοχή, με ποικιλομορφία αναγλύφου και κλιματικών συνθήκων. Η συνολική χαρτογράφηση είναι λίγο παραπάνω από 9 εκατομμύρια στρέμματα και ο συνολικός αριθμός των χαρτογραφικών μονάδων από τα δύο σετ δεδομένων μας είναι 2.591. Είναι μια πρώτη εφαρμογή του μοντέλου Πεσέρα σε μια τόσο μεγάλη έκταση στην Ελλάδα, δεδομένων των απαιτήσεων και της πολυπλοκότητας υλοποίησής του σε περιβάλλον γεωγραφικών πληροφοριακών συστημάτων. Θα το αναλύσουμε και στη συνέχεια αυτό το κομμάτι. Και εδώ βλέπουμε τα πλεγματικά αρχεία που χρησιμοποιήθηκαν για τον παράγοντα του κλίματος. Είναι 72 σε αριθμό και αφορούν τις μηνιαίες κλιματικές παραμέτρους της χρονοσυράς 1991 με 2020. Όσον αφορά λοιπόν το παράγοντα κλίμα, βλέπουμε ότι σημαντικό ρόλο παίζει η μέση μηνιαία βροχόπτωση, αλλά και η μέση μηνιαία βροχόπτωση ανά ημέρα βροχής.
Όπως επίσης και η διαθέσιμη για τις καλλιέργειες εδαφική υγρασία εξαρτάται εκτός από τη μηνιαία βροχόπτωση και από την εξατμισοδιαπνοή, η οποία υπολογίζεται μέσω της μηνιαίας δυνητικής εξατμισοδιαπνοής, αλλά και την περιεχόμενη οργανική ουσία των εδαφών, η οποία εκτιμάται έμεσα μέσω των μεταβολών της φυτικής βιομάζας, λαμβάνοντας υπόψη τη μέση μηνιαία θερμοκρασία και τη μέση μηνιαία διαφορά των ημερήσεων μέγιστων και ελάχιστων θερμοκρασιών, ανάλογα με το είδος της καλλιέργειας, καθώς και με τα μηνιαία ποσοστά φυτοκάλυψης των εδαφών. Συνεχίζουμε με την παραμετροποίηση για τη βλάστηση της χρήσης γης και τη διαχείριση. Εδώ έχουμε τα 12 αρχεία της μέσης μηνιαίας φυτοκάλυψης, έπειτα από την προεπεξεργασία που κάναμε, όπως προαναφέραμε. Εδώ είναι η τριψήφιη κωδική των χρήσεων γης, όπως τις πήραμε από τα δεδομένα του Κοπέρνικους. Και εδώ είναι κάποια δεδομένα, κάποιες ιδιότητες, οι οποίες είναι σημαντικές για το μοντέλο και αφορούν τη διαχείριση του εδάφους. Συνεχίζουμε με τον παράγοντα έδαφος, όπου εδώ βλέπουμε ότι οι ιδιότητες όπως το βάθος του εδάφους, η κοκομετρία, η οποία αποδίδεται έμεσα από τις παραπάνω παραμέτρους, παίζουν σημαντικό ρόλο και αυτές, και ιδίως η ευαισθησία στην δημιουργία επιφανειακής κρούστας. Βλέπουμε και την αντίστοιχη περιγραφή και την παραμετροποίησή τους και ολοκληρώνουμε με το κομμάτι της τοπογραφίας, όπου έχουμε ουσιαστικά το ψηφιακό μοντέλο του αναγλύφου, από το οποίο παίρνουμε την τυπική απόκλιση του υψομέτρου, η οποία είναι ένας δείκτης που εκφράζει την τραχύτητα του αναγλύφου και μας δείχνει τα επαναλαμβανόμενα τοπογραφικά πρότυπα που επηρεάζουν τη διάβρωση. Έτσι, λοιπόν, καταλήγουμε να έχουμε 128 πλεγματικά αρχεία, τα προαναφερθέντα και 33 αρχεία που αφορούν τα σενάρια κλίματος και χρήσεων γης. Από τη στιγμή που εμείς εκτιμούμε την τωρινή κατάσταση, δεν χρησιμοποιούμε σενάρια κλίματος και χρήσεων γης. Και χρησιμοποιούμε το μοντέλο Pessera Grid, που είναι μέσω της Fortran, και χρησιμοποιούμε κάποια εκτελέσιμα αρχεία AML και EXE, τα οποία θα τα δούμε και στη συνέχεια, τα οποία καθιστούν την εκτέλεση του μοντέλου ιδιαίτερα πολύπλοκη, γι' αυτό και είναι σπάνιο βιβλιογραφικά. Και ως έξοδος του μοντέλου έχουμε τους ετήσιους ρυθμούς διάβρωσης, την επιφανειακή απορροή και το έλλειμμα εδατικού ισοζυγίου. Εδώ βλέπουμε λίγο με περισσότερη λεπτομέρεια τα δεδομένα εισόδου. Έχουμε τα 128 αρχεία πλεγματικού τύπου, ή αλλιώς Esri Grid, σε κάθε ένα φάκελο. Εδώ πέρα βλέπουμε τα εκτελέσιμα αρχεία EXE και AML του μοντέλου Pessera. Και εδώ βλέπουμε τα αποτελέσματα του μοντέλου. Να σημειωθεί ότι πρέπει να ακολουθεί μια συγκεκριμένη διαδικασία για την εκτέλεση του μοντέλου. Ξεκινάμε σε περιβάλλον Arc Workstation Grid, στο οποίο εισάγουμε τα πλεγματικά αρχεία που έχουμε δημιουργήσει από όλα τα προηγούμενα δεδομένα και μέσω του πρώτου αρχείου AML πραγματοποιούμε τη μετατροπή τους σε μορφή τύπου ASCII. Εδώ αναφέρω τον έλεγχο ορθότητας των δεδομένων, ο οποίος είναι πάρα πολύ σημαντικός, διότι πρέπει να είναι ευθυγραμμισμένα ακριβώς το ένα πάνω στο άλλο, να έχουν ίδιο προβολικό σύστημα, ίδια διάσταση εικονοστοιχείου, διότι οποιαδήποτε απόκλιση μεταξύ τους δημιουργεί σφάλμα και δεν είναι ικανό το μοντέλο να εκτελεστεί. Και αυτό διότι μετά με το πρώτο εκτελέσιμο αρχείο του μοντέλου Pessera γίνεται ο συνδυασμός των γραμμών επί των στυλών που περιέχουν τα μετασχηματισμένα αρχεία τύπου ASCII, ώστε να εκτελεστεί το επόμενο εκτελέσιμο αρχείο του για να κάνει τους υπολογισμούς που μας αποδίδει το μοντέλο και μετά με το επόμενο αρχείο AML πραγματοποιούμε την ανάποδη διαδικασία. Πάμε από τα αρχεία τύπου ASCII σε αρχεία πλεγματικά για να μπορούμε να τα φορτώσουμε σε ένα γεωγραφικό σύστημα συντεταγμένων για να μπορούμε να τα δούμε κιόλας. Εδώ πέρα βλέπουμε τα πρώτα αποτελέσματα. Θα ξεκινήσω από τη μέση, που βλέπουμε τα 128 πλεγματικά αρχεία σε ανάλυση κυψελίδας 10 μέτρων για την περιοχή μελέτης. Βλέπουμε είναι πλήρως ευθυγραμμισμένα το ένα πάνω στο άλλο. Στα 33 αρχεία των σεναρίων χρήσεων γης, που έχουμε εκτίμηση για πρόβλεψη, έχει μπει η τιμή -999 ως no information data. Απλά, επειδή τα εκτελέσιμα αρχεία του μοντέλου είναι λίγο παλαιά, έχουμε περιορισμό στη μνήμη, οπότε πρέπει να τρέξουμε την περιοχή σε χαμηλότερη ανάλυση ή να την κατακαιρματίσουμε. Διότι εδώ έχουμε πολύ ψηλή ανάλυση και πολύ μεγάλη έκταση, οπότε δημιουργούνται πολύ μεγάλα αρχεία τύπου ASCII που δεν τα δέχεται η μνήμη του συστήματος, με αποτέλεσμα το μοντέλο να μην τρέχει. Οπότε κατακαιρματίσαμε την περιοχή για ένα πρώτο τεστ,
περίπου στο 1/10 του συνόλου, σε ανάλυση εικονοστοιχείων 100 μέτρων και βγάλαμε τα πρώτα αποτελέσματα, όπου βλέπουμε ότι έχουμε ρεαλιστικά αποτελέσματα σε σχέση με την εθνική και διεθνή βιβλιογραφία. Αντίστοιχα, εδώ πέρα βλέπουμε ένα από τα 128 αρχεία που αφορά την μηνιαία φυτοκάλυψη για το μήνα του Οκτωβρίου, που έγινε μετασχηματισμός από τα 10 μέτρα στα 100. Και πάμε στις πρώτες διαπιστώσεις και στα επόμενα βήματα. Ήταν μια πρώτη επιτυχής εκτέλεση της μεθοδολογίας αυτής, της απαιτητικής αυτής μεθοδολογίας σε μια μεγάλη περιοχή. Έχουμε μια πρώτη ρεαλιστική εκτίμηση της παρούσας κατάστασης, της επιφανειακής καταστρώσης και αυλακωτής διάβρωσης των εδαφών των δύο περιφερειών. Και θα γίνει η επέκταση της εφαρμογής, ολοκληρώνεται τώρα και στα υπόλοιπα τμήματα που κόψαμε την περιοχή μελέτης. Και θα γίνουν και οι προσπάθειες στα 30 μέτρα και στα 100 μέτρα. Εδώ έχει ιδιαίτερη σημασία, διότι σύμφωνα με τους McBratney et al., η ανάλυση εικονοστοιχείων 30 μέτρων αντιστοιχεί σε κλίμακα χαρτογράφησης 1/30.000. Οπότε αυτό θα μας βοηθήσει να αξιοποιήσουμε καλύτερα και τα δεδομένα της εδαφολογικής χαρτογράφησης, δεδομένου ότι η ονομαστική τους κλίμακα είναι 1/30.000. Και η επόμενη εφαρμογή θα είναι στα 10 μέτρα, όπου αντιστοιχεί σε κλίμακα χαρτογράφησης 1/10.000, ώστε να αξιοποιήσουμε και τα ακόμα πιο λεπτομερή τοπογραφικά δεδομένα που έχουμε από το Εθνικό Κτηματολόγιο, που είναι υψηλότερης ανάλυσης. Και μετά θα εξετάσουμε την δυνητική κατάσταση των εδαφών των δύο αυτών περιφερειών, με χρήση σεναρίων μεταβολής κλίματος και εναλλακτικών σεναρίων χρήσεων γης. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Κοπανέλη, ήταν μέσα στην ώρα. Ενδιαφέρουσα εργασία σε μεγάλη κλίμακα, νομίζω είναι προκατακτική δουλειά. Μήπως ο κύριος Καΐρης, που είναι και ο επιβλέπων, να πει κάτι. Ναι, συγχαρητήρια Δημήτρη. Καταρχάς να εξηγήσω λίγο σε σχέση με το θέμα της παρούσας ενότητας του συνεδρίου. Την επιμονή μας να εφαρμόζουμε ένα μοντέλο, μηχανιστικό μοντέλο εκτίμησης της διάβρωσης, το οποίο έχει ρεαλιστικά αποτελέσματα έναντι άλλων μοντέλων εμπειρικών. Επιμένουμε στην εδαφολογία και το χρησιμοποιούμε. Πρώτον, γιατί τα αποτελέσματά του είναι πολύ κοντά στις παρατηρήσεις της διάβρωσης που έχουμε στο πεδίο. Και δεύτερον, γιατί είναι το μόνο μοντέλο περιφερειακής κλίμακας που εκτιμά αριθμό διάβρωσης, το οποίο μπορεί να προσδώσει στον παράγοντα έδαφος τη βαρύτητα που του αρμόζει. Διότι θεωρεί και στις δύο διεργασίες, και στο υδρολογικό μέρος και στο μέρος της μεταφοράς του ειζήματος, πολύ σημαντικές εδαφικές ιδιότητες, τις αξιοποιεί και τις ενσωματώνει στους αλγορίθμους του. Πρόσφατα, να κλείσω μόνο με αυτό, πρόσφατα δημοσιεύσαμε με τον κύριο Κοπανέλη και με την ομάδα εδώ των γεωγραφικών πληροφοριακών συστημάτων μία εργασία στο περιοδικό Κατένα, που εξηγεί όλα αυτά τα πλεονεκτήματα εφαρμογής του μοντέλου ΠΕΣΕΡΑ έναντι άλλων εμπειρικών μοντέλων περιφερειακής κλίμακας και μπορεί να μας δώσει ψηφιακούς εδαφολογικούς χάρτες εκτίμησης του ρυθμού διάβρωσης με μεγάλη ακρίβεια. Ευχαριστούμε, κύριε Καΐρη. Επειδή θα υπάρξει ένα διάστημα χρονικό με ερωτήσεις, σας παρακαλώ σημειώστε ό,τι θέλετε να ρωτήσετε για να περάσουμε στην επόμενη ομιλία. Έτσι. Ευχαριστούμε, κύριε Κοπανέλη. Ανακοινώσετε το επόμενο. Λοιπόν, η επόμενη εργασία είναι ο τίτλος της «Χωρική αξιολόγηση της κοκομετρικής σύστασης του εδάφους στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας ως βάση λήψης αποφάσεων και εφαρμογής πρακτικών γεωργίας ακριβίας σε επίπεδο κοινότητας». Ο κύριος Καλατζόπουλος. Ο κύριος Τσαντάκης Ιωάννης παρουσιάζει. Καλημέρα σας και από εμένα. Ονομάζομαι Τσαντάκης Γιάννης και είμαι γεωπόνος, επιστημονικός συνεργάτης του Εργαστηρίου Εδαφολογίας του Τμήματος Γεωπονίας του Πανεπιστημίου Πατρών. Η εργασία η οποία θα σας παρουσιάσω σήμερα αφορά τη χωρική αξιολόγηση της κοκομετρικής σύστασης του εδάφους στην περιφέρεια της Δυτικής Ελλάδας ως βάση λήψης αποφάσεων και εφαρμογής πρακτικών γεωργίας ακριβίας σε επίπεδο κοινότητος. Λίγα πράγματα για ποιο λόγο μας χρειάζεται, γιατί χρειαζόμαστε τοπική αξιολόγηση των παγκόσμιων εδαφικών προϊόντων. Η εδαφική πληροφορία είναι ένα βασικό εργαλείο, το οποίο το χρειαζόμαστε για τη διαχείριση της γης και εμείς ως γεωπόνοι
ώστε να δώσουμε την κατάλληλη πληροφορία στον αγρότη, αλλά και ο αγρότης, ώστε να μπορέσει να κάνει τον κατάλληλο αγροτικό σχεδιασμό και εμείς, σαν επιστήμονες, στην αντίστοιχη περιβαλλοντική αξιολόγηση. Υπάρχουν διάφορα παγκόσμια προϊόντα και μοντέλα τα οποία μας δίνουν κάποιες πληροφορίες. Ένα από αυτά είναι το Soil Grids, το οποίο παρέχει προβλέψεις για βασικές εδαφικές ιδιότητες. Τα προϊόντα αυτά είναι χρήσιμα και δίνουν μια αρχική εκτίμηση για τα δεδομένα όσον αφορά αναλύσεις μεγάλης κλίμακας, όμως όταν πηγαίνουμε σε επίπεδο κοινότητας, υπάρχουν ζητήματα βεβαιότητας αυτών των δεδομένων, ειδικά στα δικά μας τα οικοσυστήματα, διότι η Μεσόγειος είναι μια ιδιαίτερη θάλασσα. Η περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας, όπως και γενικά όλη μας η χώρα, είναι ιδιαίτερη ως προς το γεωμορφολογικό ανάγλυφο. Έχει παιδινές, ημιορεινές, ορεινές περιοχές και φυσικά αυτό μας δίνει μια έντονη γεωμορφολογική ετερογένεια και φυσικά υπάρχουν και διαφορετικές καλλιέργειες οι οποίες υπάρχουν σε στους 3 νομούς της περιφέρειας, το Λοκαρνανία, Χαΐα και Ηλία. Για ποιο λόγο επιλέξαμε να αξιολογήσουμε το Soil Grid σε τοπική κλίμακα? Εμείς πήραμε τις προβλέψεις οι οποίες δίνονται από το Soil Grid και κάναμε τις αντίστοιχες εδαφολογικές αναλύσεις για τις βασικές ιδιότητες του εδάφους, δηλαδή άμμο, ηλί και άργυλο, καθώς και τον οργανικό άνθρακα στο έδαφος. Και μέσα στη μελέτη παράλληλα εξετάσαμε το μέγεθος, την κατεύθυνση και τη χωρική κατανομή των σφαλμάτων και διάφορες πιθανές μεταβολές της απόδοσης του μοντέλου, ανατοπογραφική κλάση, δηλαδή υψόμετρο και κλίση. Τα ερευνητικά ερωτήματα τα οποία προκύψαν κατά τη διάρκεια της μελέτης αυτής της εργασίας ήταν πρώτον, κατά πόσο είναι αξιόπιστες οι τιμές του Soil Grid και κατά πόσο αυτό αντιπαρέρχεται των μελετών σε εργαστηριακό επίπεδο, αν υπάρχει συστηματική απόκλιση της σύστασης κοκομετρίας, αν τα υπολείμματα έχουν χωρική οργάνωση ή είναι τυχαία και αν μεταβάλλεται η απόδοση αυτών των τιμών ανά υψόμετρο και κλίση. Τα δεδομένα λοιπόν που έχουμε, εμείς πήραμε τους 3 νομούς και τους χωρίσαμε στις παλαιές κοινότητες που υπήρχαν προ-νόμο Καποδίστρα του 1999. Πήραμε 218 δείγματα από αυτές τις κοινότητες και ο αριθμός των αναλύσεων είναι περίπου 600 με 700, όπως καταλαβαίνετε. Όσοι έχουμε και γνώσεις με εδαφολογίας είναι οι αναλύσεις με το Βουγιούκο και η αναλύση για την έβρεση της οργανικής ουσίας στο έδαφος. Τα χωρίσαμε σε πολυγωνικές ζώνες μέσω της στατιστικής υπηρεσίας ενός μοντέλου που υπάρχει. Η σύγκριση, όπως προείπα, έγινε σε επίπεδο κοινότητας, ώστε να υπάρχει ένα επιχειρησιακό νόημα, ώστε να μπορούμε να υποστηρίξουμε τη λήψη αποφάσεων στο GIS. Εδώ πέρα αριστερά βλέπουμε στο χάρτη την περιοχή μελέτης και δεξιά βλέπουμε το χάρτη ο οποίος δίνεται από το Soil Grid και το πώς κατηγοριοποιεί τα δεδομένα της κοκομετρικής σύστασης των εδαφών. Η μεθοδολογία η οποία πραγματοποιήσαμε στην εργασία, ξεκινήσαμε με τη μετατροπή των εργαστηριακών αναλύσεων στα πολύγωνα των κοινοτήτων. Έπειτα την ίδια διαδικασία χρησιμοποιήσαμε και από τα δεδομένα που είχαμε από το Soil Grid. Έπειτα κάναμε μια στατιστική ανάλυση. Το bias που βλέπετε εκεί πέρα είναι η διαφορά μεταξύ των τιμών του εργαστηρίου μείον των τιμών που δίνεται από το Soil Grid. Μετά είχαμε το τυπικό σφάλμα τετραγωνικής ρίζας και είχαμε και τον συντελεστή γραμμικής συσχέτισης. Τι πήραμε λοιπόν από αυτή τη μεθοδολογία, τους συνολικούς δείκτες απόδοσης, τα διαγράμματα, τον πίνακα των κλάσεων κοκομετρικής σύστασης και τους χωρικούς χάρτες για αξιολόγηση ανατοπογραφική κλάση. Η συνολική απόδοση του Soil Grid έναντι των εργαστηριακών τιμών μας έδειξε ότι όσον αφορά τα δεδομένα της αργύλου ήταν σχετικά κοντά. Υπήρχε μια ελαφριά υπερεκτίμηση των τιμών της αργύλου από το Soil Grid. Όμως όσον αφορά την άμμο, εκεί πέρα υπήρχε σταθερή υποεκτίμηση σε όλο σχεδόν το σύνολο των δεδομένων. Και στην υλή και στην οργανική ουσία επίσης υπήρχε αντίστοιχη υπερεκτίμηση αυτών των τιμών.
σε σχέση με τις τιμές του εργαστηρίου. Εδώ πέρα βλέπουμε στα επόμενα διαγράμματα τις αποδόσεις του Oilgrid των εργαστηριακών τιμών σε διάφορες περιοχές που υπάρχουν, μάλλον κοινότητες, που χωρίσαμε την περιοχή μελέτης. Εδώ, μέσω των διαγραμμάτων διασποράς, αποκαλύπτεται ότι υπάρχει κατευθυνόμενο σφάλμα από τα δεδομένα που παρέχονται από το Oilgrid. Όπως βλέπουμε, τα σημεία της άμμου βρίσκονται συστηματικά κάτω από τη γραμμή 1/1, ενώ η ηλίος και η οργανική ουσία είναι πάνω από αυτή και επιβεβαιώνει, όπως την προπαρούσα, ας το πούμε... επιβεβαιώνει τέλος πάντων τη συστηματική υποεκτίμηση της άμμου και την υπερεκτίμηση της ηλίος και οργανικής ουσίας. Εδώ πέρα βλέπουμε ένα διάγραμμα κατηγοριοποίησης, το οποίο φυσικά σχετίζεται πάνω στο τρίγωνο κοκκομετρικής σύστασης. Βλέπουμε εδώ πέρα με το πορτοκαλί χρώμα είναι τα δεδομένα τα οποία παρέχονται από το Oilgrid, το οποίο, όπως βλέπουμε, κατηγοριοποιεί σχεδόν το σύνολο των εδαφών της Δυτικής Ελλάδας σε περιοχές ηλίους και πυλού, ενώ στην πραγματικότητα, μέσω των εργαστηριακών αναλύσεων, βλέπουμε ότι υπάρχουν διαφορές μεταξύ των περιοχών, αμμοπυλώδη, αργυλοπυλώδη κτλ. Εδώ πέρα επίσης βλέπουμε, επιβεβαιώνεται για άλλη μια φορά η υποεκτίμηση της άμμου και η υπερεκτίμηση της ηλίως, ότι δεν είναι σποραδικές, αλλά είναι δομικές στο σύνολο των δεδομένων. Εδώ πέρα υπάρχει μια απεικόνηση στο αριστερό μέρος του χάρτη. Είναι χάρτης ο οποίος δείχνει νοητά, από πίσω μπορείτε να καταλάβετε. Στο επάνω μέρος είναι το Λακανανία, Χαΐα και Ηλία. Αριστερά βλέπουμε τις εκτιμήσεις από το Oilgrid και βλέπουμε ότι υποεκτιμάει σε αυτές τις περιοχές την άμμο και στη δεξιά μεριά βλέπουμε την υπερεκτίμηση της ηλίως από το Oilgrid. Με την επόμενη ανάλυση βλέπουμε ότι οι κεντρικές γραμμές διαφοράς απέχουν σημαντικά από το 0 για άμμο, ηλί και οργανική ουσία. Είναι άλλος ένας τρόπος με τον οποίο επαληθεύουμε ότι υπήρχαν τα αντίστοιχα αποτελέσματα υπερεκτίμησης και υποεκτίμησης, τα αντίστοιχα στοιχεία. Εδώ πέρα βλέπουμε στο συγκεκριμένο διάγραμμα ότι το αποτέλεσμα που έχει πρακτική σημασία είναι ότι η λιανθασμένη κοκκομετρική κλάση επηρεάζει φυσικά την άρδευση, την γονιμότητα και την καταλληλότητα κατά τη διαχείριση του εδάφους. Δηλαδή, αν κάποιος πάρει τα δεδομένα τα οποία υπάρχουν αυτή τη στιγμή από το Oilgrid και θέλει να κάνει μία ανάλυση, πολύ πιθανό να δώσει λανθασμένες συμβουλές στον αγρότη στην οποιαδήποτε επιχείρηση. Συνεχίζουμε εδώ πέρα, είναι οι πίνακες οι οποίοι προκύψαν από τις αναλύσεις. Εδώ πέρα είναι το τετραγωνικό σφάλμα, μάλλον είναι το μέσο σφάλμα της τετραγωνικής ρίζας. Στα αριστερά βλέπετε την κατανομή ανά υψόμετρο, 0% μέχρι και 1000 προς τα πάνω. Εδώ πέρα είναι ο συντελεστής της γραμμικής συσχέτισης, που φαίνεται ότι είναι πολύ χαμηλός, οπότε και αυτό αποκαλύπτει ότι τα δεδομένα μεταξύ Oilgrid και εργαστηριακών αναλύσεων ήταν με καμία συμφωνία. Εδώ πέρα κάναμε μία μικρή, ας το πούμε, κατηγοριοποίηση αναλόγως των υψομέτρων και αναλόγως των δειγμάτων που είχαμε από αυτά τα υψόμετρα λάβει και βλέπουμε τα αποτελέσματα, χάρη συντομίας χρόνου, γιατί νομίζω ότι πολύ έχω μιλήσει. Θα σας πω μόνο ότι στο 0% στο υψόμετρο και στο κλίση 0,2 φαίνεται ξεκάθαρα το μεγάλο χάσμα που υπάρχει μεταξύ εργαστηριακών αναλύσεων και δεδομένων Oilgrid και καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι το έδαφος μερικές φορές μπορεί να τροποποιήσει το σφάλμα, αλλά δεν εξαλείφει το συστηματικό σφάλμα το οποίο υπάρχει μεταξύ της διερμηνίας των δεδομένων όσον αφορά την άμμο και την ηλί. Τι σημαίνουν λοιπόν τα αποτελέσματά μας για να υπάρχει ουσιαστικό support στις αποφάσεις που θέλουμε να πάρουμε στο GIS? Είναι ότι το Oilgrid δεν λειτουργεί ως μια πλατφόρμα που μπορεί να σου δώσει ένα ευρύ φάσμα δεδομένων, αλλά μόνο σε μεγάλη κλίμακα, αλλά σε επίπεδο κοινότητας δεν αποδίδει επαρκώς στον τομέα λήψης αποφάσεων.
και για εφαρμογές γεωργίας ακριβίας και σχεδιασμό αρδευτικών έργων απαιτείται επικύρωση από δεδομένα τα οποία προέρχονται από εργαστηριακές αναλύσεις σε πιο μεγάλο επίπεδο. Τα συμπεράσματα και τα επόμενα βήματα τα οποία προκύπτουν από την παρούσα μελέτη. Τα κύρια σημεία είναι ότι υπήρχε πολύ χαμηλή συμφωνία μεταξύ των εργαστηριακών αναλύσεων, όπως προείπαμε, και των δεδομένων SoilGrid σε επίπεδο των κοινοτήτων. Υπήρξε συστηματική διαφορά και υποεκτίμηση της άμμου και υπερεκτίμηση ηλίως και οργανικής ουσίας στο έδαφος. Η συμφωνία μεταξύ της κοκομετρικής σύστασης είναι πρακτικά μηδενική. Το είδαμε και πίσω στο τετρίγωνο μηχανικής σύστασης. Τα επόμενα βήματα που μπορούν να γίνουν πάνω στην παρούσα μελέτη είναι να γίνουν τα βιολογικές βαθμονομήσεις και αναλύσεις εδάφους, να γίνει η ενσωμάτωση δεδομένων μητρικού υλικού γεωμορφολογίας και στρωμάτων χρήσης γης, να υπάρξει χωρική αυτοσχέτιση και ανάλυση σημείων υψηλής συγκέντρωσης υπολειμμάτων και να γίνει και ανάπτυξη επιπέδων υποστήριξης λήψης αποφάσεων με δείκτες αβεβαιότητας. Και κάποιες προτάσεις για μελλοντική έρευνα. Εδώ πέρα βλέπουμε 3 χάρτες οι οποίοι αφορούν δείκτες συνεργασίας ετήσιας εξατομισοδιαπνοής και ετήσιας βροχόπτωσης και μπορεί να γίνει αντίστοιχα μελέτη με τα αντίστοιχα μοντέλα που υπάρχουν, ας πούμε, κάποιο άλλο που αφορά, ας πούμε, το SoilGrid, αλλά σε επίπεδο, ας πούμε, ετήσιας εξατομισοδιαπνοής, ώστε να γίνει αντίστοιχη σύγκριση με αυτήν την οποία κάναμε εμείς. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Και να σημειώσω επίσης ότι αυτή η εργασία πραγματοποιήθηκε με τη χρηματοδότηση της Επιτροπής Ερευνών του Πανεπιστημίου Πατρών μέσω του προγράμματος Μέδικος. Ευχαριστώ πολύ και πάλι. Να είστε Ευχαριστούμε, κύριε Τσαντάκη. Καλή συνέχεια στο συνέδριο. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, συνεχίζουμε με την επόμενη επιστημονική ανακοίνωση. Προχωράμε λοιπόν στη χαρτογράφηση του οργανικού άνθρακα του εδάφους, μια συνεργιστική προσέγγιση με χρήση συμβατικής και ψηφιακής χαρτογράφησης εδαφών, με συγγραφή τον κύριο Κοπανέλη, τον κύριο Καΐρη και τον κύριο Καλίδα Διονύσιο. Ο κύριος Κοπανέλης είναι πάλι στο βήμα. Καλησπέρα σας και πάλι. Τώρα θα σας παρουσιάσω την εργασία που αφορά ένα σημαντικό κομμάτι της διδακτορικής μου διατριβής και αφορά τη χαρτογράφηση του οργανικού άνθρακα του εδάφους ως μια συνεργιστική προσέγγιση των 2 τύπων χαρτογράφησης των εδαφών. Αρχικά, γιατί επιλέχθηκε η μεταβλητή του οργανικού άνθρακα των εδαφών, διότι είναι ένας από τους πλέον κρίσιμους δείκτες ποιότητας και γονιμότητας των γεωργικών εδαφών και η αξιόπιστη χωρική του πρόβλεψη είναι απαραίτητη για τη διαχείριση των εδαφικών πόρων, ιδίως σε επίπεδο αγροτεμαχίου, αλλά και για πιθανή παρακολούθηση δέσμευσης του άνθρακα. Το ερευνητικό ερώτημα που πραγματεύεται η εργασία μας είναι ο συνδυασμός των πλεονεκτημάτων των 2 τύπων χαρτογράφησης των εδαφών, της συμβατικής ή παιδολογικής και της ψηφιακής χαρτογράφησης. Από τη μία πλευρά, η συμβατική χαρτογράφηση περιέχει ένα πολύ σημαντικό φορτίο παιδολογικής και εδαφολογικής γνώσης, απλά συνοδεύεται με κάποιο βαθμό υποκειμενικότητας στην οριοθέτηση των χαρτογραφικών εδαφικών μονάδων, δεδομένου και της μεταβατικής τους φύσης. Από την άλλη πλευρά, η ψηφιακή χαρτογράφηση που αφορά τις ιδιότητες του επιφανειακού τμήματος του εδάφους, παρότι χρησιμοποιεί ποσοτικά δεδομένα εργαστηριακών αναλύσεων και αντιπροσωπεύεται καλύτερα η χωρική παραλλακτικότητα των επιφανειακών εδαφικών ιδιοτήτων, υπόκειται σε ατέλειες και ανακρίβειες λόγω συχνής απουσίας κατάλληλης μεθόδου επικύρωσης. Έτσι λοιπόν, ο συνδυασμός των 2 πλεονεκτημάτων των 2 προσεγγίσεων έχει ως στόχο μια βελτιωμένη πρόβλεψη των τιμών του οργανικού άνθρακα μέσω παραγωγής χαρτών περιφερειακής κλίμακας μεγαλύτερης ακρίβειας. Είπαμε ότι ο κύριος στόχος μας ήταν η πρόβλεψη των τιμών του οργανικού άνθρακα σε μια εκτεταμένη παιδινή και ημιορεινή περιοχή του Θεσσαλικού πεδίου. Το 80% της περιοχής μελέτης έχει κλίσεις 0 έως 6%, ενώ μόνο ένα μικρό κομμάτι στο βορειοανατολικό τμήμα της έχει κλίσεις μεγαλύτερες από 12% και αφορά περίπου το 9% της περιοχής μελέτης. Εδώ βλέπουμε τα 3 κύρια βασικά στάδια. Η πραγματοποίηση του λογαριθμικού μετασχηματισμού των τιμών του οργανικού άνθρακα των δεδομένων μας ως προαπαιτούμενο για την εκτέλεση χωρικών παρεμβολών kriging.
η στρωματοποίηση της περιοχής μελέτης, η οποία πραγματοποιήθηκε μέσω της μεθοδολογίας του γεωγραφικού ανιχνευτή και έχει ως σκοπό τη δημιουργία ομοιογενών χωρικών μονάδων. Και τέλος, η χωρική πρόβλεψη των τιμών του οργανικού άνθρακα, που είτε θα γίνει με την εφαρμογή του kriging με στρωματοποιημένη παλινδρόμηση ή αλλιώς stratified regression kriging, η οποία ενσωματώνει περιβαλλοντικές μεταβλητές στην εκτέλεσή της, είτε με την εφαρμογή του ordinary kriging. Ποια από τις δύο μεθοδολογίες θα εκτελέσουμε εξαρτάται από το αν έχουμε στατιστικά σημαντικά αποτελέσματα από τα μοντέλα της πολλαπλής γραμμικής παλινδρόμησης που εφαρμόζουμε. Εδώ βλέπουμε την περιοχή μελέτης. Το κυρίως παιδινό κομμάτι που προανέφερα πριν είναι αυτό εδώ. Και εδώ είναι το ημιορεινό κομμάτι, ας το πούμε. Για την εργασία μας πραγματοποιήθηκε δειγματοληψία 190 εδαφικών δειγμάτων του πρώτου βάθους του εδάφους, 0 με 30 εκατοστά, μέσω δειγματοληπτικών διαβάσεων, κατά μήκος του κύριου και του δευτερεύοντος οδικού δικτύου της περιοχής μελέτης, με σκοπό να εξασφαλιστεί η πλήρης χωρική κάλυψη της περιοχής και να συμπεριληφθούν οι κύριοι τύποι κάλυψης χρήσεων γης και οι κύριοι εδαφικοί τύποι. Βλέπουμε ότι στην περιοχή μελέτης έχουμε 6 απαντώμενους εδαφικούς τύπους και 12 τύπους κάλυψης γης. Ωστόσο, ως προς τους τύπους κάλυψης γης, η πλειοψηφία είναι ο κωδικός 2.11 και 2.12 κατά το Corinne Land Cover, όπου αφορά τις μη αρδευόμενες καλλιεργήσιμες εκτάσεις και τις μόνιμα κορεσμένες σε νερό καλλιεργήσιμες εκτάσεις αντίστοιχα. Εδώ βλέπουμε πώς δημιουργήθηκε το ενιαίο set δεδομένων που αυτό χρησιμοποίησαμε στη μεθοδολογία μας. Έχουμε τα 190 δείγματα που λάβαμε. Οι εργαστηριακές αναλύσεις που πραγματοποιήθηκαν στο Εργαστήριο Εδαφολογίας του Γεωπονικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Τα κατηγορικά δεδομένα μας που αφορούν τη συμβατική χαρτογράφηση και είναι οι ομάδες των εδαφών αναφοράς κατά WRB 2015 από τον εδαφολογικό χάρτη της χώρας. Και η τριψήφιοι κωδικοί των χρήσεων γης από το πολυγωνικό αρχείο του Corinne Land Cover 2018. Εδώ σας έχω βάλει τους δύο κύριους κωδικούς, οι οποίοι καλύπτουν το 95,3% της περιοχής μελέτης μας. Εδώ θα αναφερθεί ότι η δειγματοληψία μας πράγματι κάλυψε την πλειοψηφία των απαντώμενων εδαφικών τύπων και των χρήσεων γης, διότι καλύπτεται το 95,3% ως προς τις χρήσεις γης και το 99,01% προς απαντώμενους εδαφικούς τύπους. Και εδώ πέρα βλέπουμε τις περιβαλλοντικές συμμεταβλητές που χρησιμοποιήθηκαν στο πλαίσιο της ψηφιακής χαρτογράφησης των εδαφών, που έχουμε το υψόμετρο για την τοπογραφία, τον δείκτη NDVI με χρονοσυρά 2020-2023 για τη βλάστηση, ένας δείκτης εδαφικής υγρασίας για την ίδια χρονοσυρά και μέση θερμοκρασία και μέση βροχόπτωση για χρονοσυρά 2011 με 2023 από το Κοπέρνικους και δημιουργήσαμε ένα τελικό grid analysis των 10 μέτρων. Εδώ πέρα σας αναφέρω ότι πραγματοποιήθηκε η χωρική σύζευξη των κατηγορικών μεταβλητών και η εξαγωγή των τιμών των συνεχών περιβαλλοντικών συμμεταβλητών, ή πιο απλά δημιουργήθηκε ένα ενιαίο σετ δεδομένων που περιείχε 190 γραμμές, που κάθε γραμμή αφορούσε και ένα εδαφικό δείγμα, επί τον αριθμό των στυλών που περιείχε και τα κατηγορικά δεδομένα και τις σύνοδες περιβαλλοντικές συμμεταβλητές ανά σημείο, το οποίο χρησιμοποιήθηκε στη μελέτη μας. Εδώ βλέπουμε το συνολικό διάγραμμα ροής. Στο πρώτο κομμάτι η δημιουργία του ενιαίου σετ δεδομένων που μόλις εξήγησα και ο έλεγχος της ακολουθίας κανονικής κατανομής που είναι προαπαιτούμενο πριν προχωρήσουμε σε οποιαδήποτε εκτέλεση μεθόδου χωρικής παρεμβολής. Ο γεωγραφικός ανιχνευτής, όπου απαρτίζεται από δύο βήματα, από τον Factor Detector και Risk Detector. Με το πρώτο βήμα, το Factor Detector, γίνεται η επεξήγηση του ποσοστού της χωρικής διακύμανσης των τιμών του οργανικού άνθρακα από τη συνδυασμένη κατηγορική μεταβλητή των τύπων χρήσεων γης και των απαντωμένων εδαφικών τύπων. Και με το Risk Detector, που είναι το δεύτερο κομμάτι της μεθοδολογίας του γεωγραφικού ανιχνευτή, γίνεται ο έλεγχος για την ύπαρξη στατιστικά σημαντικών διαφορών στη τιμή του οργανικού άνθρακα των εδαφών ως προς την κατηγορική μεταβλητή που χρησιμοποιήθηκε. Έπειτα έγινε η στρωματοποίηση της περιοχής μελέτης, δηλαδή ο χωρισμός της σε 3 ομοιογενείς χωρικές μονάδες ή αλλιώς στράτα, όπως αποκαλούνται, με βάση κάποια κριτήρια που θα αναφέρουμε στη συνέχεια. Το τέταρτο κομμάτι αφορά το αιτιοκρατικό τμήμα σύμφωνα με την διεθνή βιβλιογραφία ή αλλιώς deterministic part, όπου κατά το οποίο συντάσσουμε μοντέλα πολλαπλής γραμμικής παλινδρόμησης
με τις σημαντικές συμμεταβλητές που έχουμε επιλέξει, σε μια προσπάθεια για να δούμε την επιρροή των παραγόντων εδαφογένεσης στη μελετώμενη ιδιότητα στα δεδομένα μας. Μετά ακολουθεί το 5ο στάδιο, που είναι το kriging ανά ομοιογενή χωρική μονάδα, που αποτελεί το στοχαστικό τμήμα κατά την βιβλιογραφία, στο οποίο μελετάμε την αβεβαιότητα που έχουν τα δεδομένα μας. Το ποια από τις δύο μεθόδους θα πραγματοποιηθεί, είπαμε, εξαρτάται από το αν έχουμε στατιστικά σημαντικά αποτελέσματα από την γραμμική παλινδρόμηση. Και τέλος, έγινε ένας μετασχηματισμός σε αρχικές μονάδες μέτρησης, για να μπορούμε να κατανοήσουμε καλύτερα τους χάρτες που παράξαμε, και επικύρωση με ένα ανεξάρτητο σημειακό σετ δεδομένων, βγάζοντας κάποια στατιστικά μέτρα για να δούμε τι πήγε καλά και τι όχι. Εδώ, πολύ συνοπτικά, είναι το στάδιο του ελέγχου της κανονικής κατανομής των δεδομένων και του μετασχηματισμού που πραγματοποιήθηκε. Ελέγξαμε τόσο το στατιστικό τεστ Shapiro-Wilk, όσο και με τα γραφήματα που μας δείχνουν εάν ακολουθείται ή όχι κανονική κατανομή. Όπως είδαμε, στα αρχικά δεδομένα δεν τηρούταν, ενώ με το μετασχηματισμό αποδόθηκε. Ο μετασχηματισμός πραγματοποιήθηκε στη γλώσσα προγραμματισμού, άρα μέσω του πακέτου Best Normalize, όπου ελέγχονται διάφοροι μετασχηματισμοί και η πιο αποτελεσματική τεχνική κανονικοποίηση για τα δεδομένα μας επιλέγεται αυτή. Και εδώ βλέπουμε κάποια βασικά περιγραφικά στατιστικά των πρωτογενών μας τιμών του οργανικού άνθρακα των εδαφών. Εδώ είναι το κομμάτι του γεωγραφικού ανιχνευτή, που σας εξήγησα προηγουμένως, με τα δύο βήματα. Το Q-statistic που αναφέρουμε στο πρώτο βήμα ουσιαστικά είναι ένας λόγος διακύμανσης μεταξύ των τιμών του οργανικού άνθρακα στις χωρικά ομοιογενείς περιοχές σε σχέση με τη συνολική περιοχή. Και η μεθοδολογία αυτή εκτελέστηκε τόσο ατομικά για κάθε κατηγορική μεταβλητή, όσο και για τη συνδυασμένη. Αυτό που παρατηρήσαμε είναι ότι ατομικά ο εδαφικός τύπος εξηγεί το 21,89% της χωρικής μεταβλητότητας των τιμών του οργανικού άνθρακα στατιστικά σημαντικά, ενώ η καλύψη γης λίγο παραπάνω από το 22%, ενώ η συνδυασμένη μεταβλητή εξηγεί σχεδόν το 30% της μεταβλητότητας. Εδώ βλέπουμε το κομμάτι της στρωματοποίησης της περιοχής μελέτης και τις τρεις ομοιογενείς χωρικές περιοχές που δημιουργήθηκαν. Βλέπουμε τα κριτήρια της στρωματοποίησης, το αν υπάρχουν στατιστικά σημαντικές διαφορές στη μέση τιμή του οργανικού άνθρακα αναπεριοχή. Αυτό είναι από τα αποτελέσματα του Risk Detector, που είπαμε ότι είναι το δεύτερο βήμα του γεωγραφικού ανιχνευτή. Επίσης, ελέγξαμε να υπάρχει ομοιογένεια των περιγραφικών στατιστικών εντός της κάθε χωρικής μονάδας και να τηρείται ο ελάχιστος αριθμός των σημειακών θέσεων δειγματοληψίας ανά μονάδα, ο οποίος, σύμφωνα με τους Stein et al., είναι 30 έως 40 σημεία ανά μονάδα, για να έχουμε αξιόπιστα αποτελέσματα. Και εδώ πέρα βλέπουμε τις τρεις μονάδες, με τις κλάσεις της συνδυασμένης κατηγορικής μεταβλητής που περιέχονται εντός τους, τον αριθμό των σημείων δειγματοληψίας και το σημαντικότερο έβριμα της στρωματοποίησης, ότι μειώθηκε ο συντελεστής παραλλακτικότητας των τιμών του οργανικού άνθρακα και στα τρία στρώματα έναντι του συνόλου της περιοχής δεδομένων. Συνεπώς, μειώθηκε η εσωτερική μεταβλητότητα των τιμών της μελετώμενης εδαφικής ιδιότητας. Εδώ πέρα βλέπουμε τα μοντέλα της πολλαπλής γραμμικής παλινδρόμησης, τα οποία και στήσαμε. Να σημειωθεί ότι οι συμμεταβλητές, αλλά και οι κατηγορικές μεταβλητές που χρησιμοποιήσαμε, τις χρησιμοποιήσαμε έπειτα από ψάξιμο στη βιβλιογραφία, ότι είναι οι σημαντικές που αφορούν τους κρίσιμους παράγοντες που επηρεάζουν τη μεταβολή των τιμών του οργανικού άνθρακα των εδαφών. Τα πρώτα αποτελέσματα μας δείξαν ότι μόνο στην πρώτη περιοχή έχουμε στατιστικά σημαντικά αποτελέσματα, οπότε εδώ μπορούμε να εκτελέσουμε τη μεθοδολογία kriging με στρωματοποιημένη παλινδρόμηση. Ενώ στις άλλες δύο υποπεριοχές, το στρωματοποιημένο ordinary kriging. Και εδώ ακολουθούν και τα γραφήματα που βοηθούν να καταλάβουμε τα αποτελέσματα και να ερμηνεύσουμε το μοντέλο το οποίο συστάθηκε εδώ πέρα. Και περνάμε στο επόμενο βήμα, που είναι η επιλογή της μεθόδου χωρικής παρεμβολής, ανάλογα με το αν έχουμε στατιστικά σημαντικά αποτελέσματα. Εδώ βλέπουμε τα βασικά στάδια της εκτέλεσης των δύο μεθόδων με βάση τη βιβλιογραφία. Αυτό που αξίζει να πούμε είναι ότι στον τελικό χάρτη πρόβλεψης από το Stratified Regression Kriging έχουμε πρόσθεση της επιφάνειας που δημιουργείται από
από τις συμμεταβλητές μας, από το μοντέλο δηλαδή της πολλαπλής γραμμικής παλινδρόμησης, που ονομάζεται Trend Surface, και το κομμάτι του Simple Kriging, το residuals του μοντέλου. Τα residuals του μοντέλου καλούνται ουσιαστικά οι μετρώμενες τιμές μείον τις πραγματικές, και το Simple Kriging δεν είναι τίποτα παραπάνω από ένα Ordinary Kriging με μέση τιμή 0. Γιατί εκτελείται το Simple Kriging? Διότι η κατανομή των καταλήπων των μοντέλων της πολλαπλής γραμμικής παλινδρόμησης είναι η κανονική. Ενώ στο Ordinary Kriging δεν έχουμε κάποιο trend από συμμεταβλητές, απλά έχουμε τη μοντελοποίηση των μετασχηματισμένων τιμών της οργανικής ουσίας, του οργανικού άνθρακα των εδαφών. Εδώ θα δούμε τα πρώτα αποτελέσματα της μεθοδολογίας. Εδώ πέρα βλέπουμε το βαριόγραμμα μας δείχνει των καταλήπων της πολλαπλής παλινδρόμησης. Εδώ βλέπουμε το βαριόγραμμα των GLS residuals, που είναι τα κατάλοιπα της πολλαπλής παλινδρόμησης, τα οποία ενσωματώνουν την χωρική αυτοσυσχέτισή τους. Και εδώ βλέπουμε την κατανομή τους. Βλέπουμε ότι ακολουθούν κανονική κατανομή, οπότε μπορεί να εκτελεστεί με επιτυχία το Simple Kriging που αναφέραμε προηγουμένως. Και εδώ παρουσιάζεται ο τελικός χάρτης για την πρώτη περιοχή των προβλεπόμενων τιμών οργανικού άνθρακα, μαζί με τον χάρτη της διακύμανσης και τον χάρτη του τυπικού σφάλματος, που είναι η τετραγωνική ρίζα της διακύμανσης. Ενώ από την άλλη πλευρά, για τα υπόλοιπα δύο στράτα, τις δύο άλλες χωρικά ομογενείς περιοχές, έχουμε το βαριόγραμμα των μετασχηματισμένων τιμών του οργανικού άνθρακα και τον χάρτη των προβλεπόμενων τιμών, αντίστοιχα της διακύμανσης και του τυπικού σφάλματος. Ομοίως και για την τρίτη περιοχή. Εδώ πέρα παρατηρούμε ότι έχουμε μεγαλύτερη αβεβαιότητα όσο απομακρυνόμαστε από τα σημεία δειγματοληψίας, και αυτό πιθανώς να οφείλεται και στο γεγονός ότι σε αυτή την περιοχή είχαμε το χαμηλότερο αριθμό δειγματοληψίας, είχαμε μόλις 31 σημεία και δεν έχουν και πολύ ομοιόμορφη χωρική κατανομή. Γενικά γνωρίζουμε ότι τα πρώτα αποτελέσματα δεν είναι ιδιαίτερα ενθαρρυντικά, αλλά είμαστε στο στάδιο που δουλεύουμε τη μεθοδολογία, οπότε έχουμε ακόμα δουλειά να κάνουμε. Και εδώ βλέπουμε την ανεξάρτητη επικύρωση αναχωρική μονάδα. Εδώ χρησιμοποιήσαμε τον εδαφολογικό χάρτη της Ελλάδος, συγκεκριμένα 148 σημειακές θέσεις δειγματοληψίας, για να ελέγξουμε τι πήγε καλά και τι δεν πήγε. Για να ελέγξουμε τα σφάλματα ουσιαστικά. Έγινε η ποιότητα του τελικού χάρτη ποσοτικοποιήθηκε μέσω της στατιστικής επικύρωσης, κατά την οποία οι προβλεπόμενες τιμές από το μοντέλο μας συγκρίθηκαν με τις παρατηρούμενες τιμές από το σετ δεδομένων επικύρωσης. Και έτσι παράχθηκαν αυτά εδώ πέρα τα στατιστικά που βλέπουμε. Το μέσο σφάλμα, όσο πιο κοντά στο 0, τόσο πιο αμερόληπτες προβλέψεις έχουμε. Το μέσο απόλυτο σφάλμα που μας δείχνει το μέγεθος του σφάλματος. Το root mean square error που βρίσκεται στις μονάδες μέτρησης ίδιες με την μελετώμενη ιδιότητα, οπότε είναι το πιο εύκολο για την ερμηνεία των αποτελεσμάτων. Και το ποσοστό της εξηγούμενης διακύμανσης του μοντέλου μας, το οποίο εδώ που έχει βγει αρνητικό μας δείχνει ότι ουσιαστικά άμα χρησιμοποιήσουμε το μέσο όρο του σετ δεδομένων ως προγνωστικό παράγοντα, είναι καλύτερος από το μοντέλο μας. Τα πρώτα ευρήματα δείχνουν ότι η μεθοδολογία του Stratified Regression Kriging δίνει καλύτερα αποτελέσματα σε σχέση με τη μεθοδολογία του Ordinary Kriging. Και εδώ σας παρουσιάζω και τις τρεις υποπεριοχές, όπου με μπλε βλέπουμε τα σημεία της δικής μας δειγματοληψίας και με κόκκινο είναι τα σημεία από το σετ επικύρωσης. Εδώ είχαμε 46 δικά μας σημεία δειγματοληψίας και 27 για την επικύρωση, 113 σημεία δικά μας με 94 από την επικύρωση και εδώ είχαμε 31 δικά μας και 27 από την επικύρωση. Και περνάμε στα πρώτα συμπεράσματα και στα επόμενα βήματα. Ήταν μια επιτυχή συνέργεια των δύο τύπων χαρτογράφησης, όπου εξηγήσαμε ένα ικανοποιητικό ποσοστό της χωρικής μεταβλητότητας των τιμών του οργανικού άνθρακα. Ο μετασχηματισμός για να ακολουθούν την κανονική κατανομή είναι μια προϋπόθεση που πρέπει να πληρείται. Το κύριο έβριμα είναι ότι η στρωματοποίηση μείωσε την εσωτερική μεταβλητότητα εντός όλων των ομοιογενών χωρικών μονάδων και έχουμε ευέλικτη επιλογή των μεθόδων χωρικής παρεμβολής, η οποία προσαρμόζεται στη στατιστική συμπεριφορά σε κάθε υποπεριοχή. Σίγουρα έχουμε πράγματα να βελτιώσουμε
όπως με πιθανή ενσωμάτωση πρόσθετων συμμεταβλητών που θα μας βοηθήσουν να έχουμε καλύτερα στατιστικά στοιχεία και να εξηγήσουμε και μεγαλύτερο ποσοστό της χωρικής μεταβλητότητας των τιμών του οργανικού άνθρακα. Ακόμα καλύτερη βελτίωση της παραμετροποίησης της δομής της χωρικής συσχέτισης των δεδομένων. Είδαμε προηγουμένως το βαριόγραμμα. Μπορούμε να κάνουμε μια συγκριτική παραμετροποίηση των στοιχείων του, ώστε να καταλήξουμε στο χαμηλότερο δυνατό σφάλμα και να συγκρίνουμε και με διάφορες άλλες μεθοδολογίες, όπως το Random Forest ή το Cubist, που είναι στην διεθνή βιβλιογραφία, ακριβώς πάνω στα δεδομένα που μελετάμε και εμείς. Και τέλος, επειδή ακόμα και τα set επικύρωσης μπορεί να περιέχουν και αυτά τα δικά τους σφάλματα, καλό θα ήταν να κάνουμε επικύρωση και με ένα διαφορετικό set δεδομένων. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Κοπανέλη. Μια σύντομη παρέμβαση από τον κύριο Κάρη για να προχωρήσουμε. Αν μου επιτρέπετε, συγχαρητήρια, Δημήτρη, για να συνοψίσω για το ακροατήριο λίγο τον πυρήνα αυτής της εργασίας και την αξία της μεθοδολογίας. Η μεθοδολογία που παρουσιάστηκε συνδυάζει το αιτιοκρατικό μέρος της πρόβλεψης των εδαφικών ιδιωτήτων, όπως καθορίζεται από τους παράγοντες εδαφογένεσης και εκπροσωπείται από τη συμβατική παύλα παιδολογική χαρτογράφηση των εδαφών, και παράλληλα την πρόβλεψη του τυχαίου μέρους της παραλλακτικότητας ή στοχαστικού μέρους της παραλλακτικότητας, όπως εκπροσωπείται από την ψηφιακή χαρτογράφηση και την αξιοποίηση των σημειακών θέσεων των δειγμάτων και των εργαστηριακών αναλύσεων. Συνολικά, μέσω αυτής της μεθοδολογίας συνδυάζονται τα πλεονεκτήματα των δύο χαρτογραφήσεων, των δύο μεγάλων περιόδων χαρτογράφησης εδαφολογικής στην Ελλάδα, συμβατικής, παιδολογικής και ψηφιακής, και ταυτόχρονα εξηγείται μεγαλύτερο μέρος της παραλλακτικότητας της κάθε φορά μελετούμενης εδαφικής ιδιότητας. Είναι πολύ επίκαιρο το θέμα. Η στρωματοποίηση και η δημιουργία ομοιογενών εδαφολογικά περιοχών είναι κάτι το οποίο εισηγείται η Οδηγία 2360 του 2025 στο άρθρο 9 και θα συζητηθεί στην επόμενη ειδική συνεδρία στις 11 η ώρα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Καΐρη. Λοιπόν, έχουμε λίγο χρόνο, ένα 5 λεπτό για ερωτήσεις από τις 3 ανακοινώσεις που ακούσατε, για να προχωρήσουμε λοιπόν στις επόμενες ομιλίες. Υπάρχει κάποια ερώτηση που θα ήθελε κάποιος να θέσει? Ωραία, να κάνω εγώ μια ερώτηση. Με αφορμή λοιπόν την τελευταία εργασία που παρουσίασε ο κύριος Κοπανέλης, θα ήθελα να ρωτήσω τον Δημήτρη. Πού είναι ο Δημήτρη, δεν το βλέπω. Έλα, Δημήτρη, μπροστά είσαι. Κάπου έχει μικρόφωνο. Καλά. Να έχετε το κορίτσι. Να κάνω εγώ την ερώτηση. Θα μπορούσε λοιπόν κάποια άλλη βασική εδαφική ιδιότητα, για παράδειγμα την Άργυλο, και θα πω στη συνέχεια γιατί το σκέφτομαι αυτό, να μπορέσουμε να έχουμε τέτοια αποτελέσματα, έτσι ώστε συνδυάζοντας τις δύο χαρτογραφήσεις να παράξουμε τέτοιους χάρτες? Δηλαδή, σαν ιδέα, θα μπορούσε να κάνεις την ίδια δουλειά για την Άργυλο? Ναι. Θεωρητικά θα είναι εφικτό. Απλά ο σκοπός είναι ότι για να προβλέψουμε την Άργυλο, εννοείται φυσικά. Ναι, αυτό λέω. Βεβαίως. Απλά θα πρέπει να βρούμε τους αντίστοιχους παράγοντες που επηρεάζουν την Άργυλο περισσότερο, στατιστικά σημαντικά κιόλας, για να έχουμε αξιοπρεπή αποτελέσματα. Ωραία. Αλλά, ναι. Ωραία. Πάω στην επόμενη ερώτηση πολύ γρήγορα. Επομένως, να απαντήσω στην πρώτη ερώτηση, να συμπληρώσω μάλλον, Δημήτρη. Επειδή η φύση της μέτρησης της επί της 100 κατά βάρος περιεκτικότητας στα 3 μηχανικά κλάσματα είναι διαφορετική, ακολουθεί το νομογράφημα, πρέπει να γίνουν άλλοι μετασχηματισμοί μαθηματικοί. Εντάξει, γιατί όλα αθροίζουν στο 100. Δεν είναι μια μέτρηση αυτόνομη της Αργύλου. Γίνεται, αλλά υπό αυτή την προϋπόθεση. Πού πάει η σκέψη μου? Αν λοιπόν έχουμε δύο βασικές ιδιότητες, όπως είναι η Άργυλος και η οργανική ουσία, μήπως θα μπορούσαμε να προβλέψουμε μια ιδιότητα όπως είναι το bulk density, τη φαινομενική πυκνότητα, μέσα από ένα pedotransfer faction, για να μπορέσουμε λοιπόν να κάνουμε, ας πούμε, αποθέματα άνθρακα? Το πήγα λίγο μακριά, αλλά ρωτάω τώρα γιατί ξέρουμε όλη τη φαινομενική πυκνότητα είναι μια ιδιότητα δύσκολη που θέλει χρόνο. Έτσι, και θέλει και ιδιαίτερη προσπάθεια στο πεδίο. Βεβαίως θα μπορούσαμε, αλλά με μια μεταφορά από το τέλος πάντων, τις παιδοσυναρτήσεις στην ποσοτικοποίηση της αβεβαιότητας. Δηλαδή δεν θέλουμε κατηγορικές μεταβλητές,
Όλα αυτά είναι μια προσπάθεια γενικότερη που γίνεται να φύγουμε από τα διακριτά όρια των χωρικών περιοχών εδαφολογικά και να πάμε στις συνεχείς τιμές των εδαφικών ιδιωτήτων. Άρα, λοιπόν, δεν ξέρω κατά πόσο θα ακολουθούν μέσω παιδοσυναρτήσεων, αλλά άλλων γραμμικών και μη μοντέλων. Ωραία. Μια χαρά. Επομένως, εφόσον δεν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση, μπορούμε να προχωρήσουμε. Ορέστη. Θα συνεχίσω εγώ. Συνεχίσεις εσύ. Έλα. Λοιπόν, η επόμενη νότα είναι ομιλία του χορηγού Γεωργία Επόμενης Γενιάς, Ανάπτυξη Τεχνητής Νοημοσύνης Agent AI στην Ελληνική Γεωργία. Ο κύριος Μακρύς Παναγιώτης, παρακαλείτε να έρθει στο βήμα. Στέφανε, μπορείς να μας βοηθήσεις λίγο να κάνουμε αλλαγή στο λάπτοπ, χωρίς να χαλάσουμε κάτι? Γιατί χρειάζεται να απαραίτητο. Είναι απαραίτητο. Ωραία, ο λόγος εσάς. Λύσαμε το πρόβλημα. Λοιπόν, καλημέρα σε όλους και σε όλες. Φανταστείτε έναν Έλληνα αγρότη να ξυπνάει πρωτού ο ήλιος προλάβει να ανατείλει, δουλεύει 12 με 14 ώρες στο χωράφι, σε δύσκολες καιρικές συνθήκες, φροντίζει τα ζώα του, επισκευάζει το τρακτέρ, ψεκάζει, ποτίζει, θερίζει και στο τέλος της ημέρας εξαντλημένος προσπαθεί να θυμηθεί ποιο χωράφι ψέκασε σήμερα, πόσο λίπασμα έβαλα, πού είναι η απόδειξη για τα ανταλλακτικά. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε μία λύση που πρόκειται να αλλάξει τον τρόπο που οι αγρότες διαχειρίζονται την καθημερινότητά τους. Το όνομά της είναι Τραχτεράς και είναι φτιαγμένη ειδικά για τον Έλληνα αγρότη. Ονομάζομαι Μακρύς Παναγιώτης, είμαι ιδιοκτήτης οικογενειακής επιχείρησης με έδρα τη Χαλκίδα. Το αντικείμενο είναι η πώληση των ανταλλακτικών τραχτέρ και γεωργικών μηχανημάτων. Η συνεχιζόμενη 30χρονη παρουσία μου στην εγχώρια αγορά, αλλά και σε χώρες του εξωτερικού τα τελευταία χρόνια μέσω του ηλεκτρονικού μας καταστήματος, αποδεικνύει τη μεγάλη μου εμπειρία στον αγροτικό χώρο και την αγάπη μου για τη γη και τους ανθρώπους της. Γέννημα θρέμα μιας οικογένειας αγροτών από το χωριό Τριάδα της Κεντρικής Εύβοιας, είμαι σε θέση να γνωρίζω από πρώτο χέρι τις αντικειμενικές δυσκολίες, τις οποίες έρχονται καθημερινά οι Έλληνες αγρότες. Τέλος, η συνεχή τριβή με τα προβλήματα που ταλαιπωρούν τους αγρότες με οδήγησε στη δημιουργία αυτής της εφαρμογής, που έχει σαν απότερο σκοπό να διευκολύνει την ζωή των αγροτών και να προσφέρει λύσεις σε ζητήματα κέρειας σημασίας τόσο στους ερασιτέχνες όσο και στους επαγγελματίες του αγροτικού τομέα. Ας μιλήσουμε συγκεκριμένα για το πραγματικό πρόβλημα. Η γεωργία στην Ελλάδα είναι πιο πολύπλοκη από ποτέ. Ένας σύγχρονος αγρότης δεν είναι απλά καλλιεργητής, είναι λογιστής, μηχανικός, μετεωρολόγος, χημικός, project manager κτλ. Τι συμβαίνει μέχρι σήμερα? Οι σημειώσεις ήταν σκρόπιες μέσα σε κάποια σημειώματα στο τρακτέρ του αγρότη.
Λίγες σε SMS ή στο Viber, λίγες στο μυαλό του αγρότη, οι αποδείξεις χάνονται. Το κόστος είναι αδύνατο να υπολογιστεί έως το τέλος της σεζόν. Και οι υπάρχουσες εφαρμογές έχουν πολύπλοκα μενού, ζητούν ώρες καταχώρησης δεδομένων μετά από μια εξαντλητική ημέρα και είναι φτιαγμένες στην αγγλική για αγρότες του εξωτερικού. Καμία δεν μιλάει ελληνικά, καμία δεν καταλαβαίνει την ελληνική γεωργία, αυτό μέχρι σήμερα. Η λύση λοιπόν είναι ο τραχτεράς. Ένας AI βοηθός γεωργίας που τρέχει στο κινητό σας, χωρίς εγκατάσταση, χωρίς πολύπλοκο μενού, χρησιμοποιείται σαν mobile εφαρμογή. Του μιλάτε και σας καταλαβαίνει. Ψέκασα σήμερα το βόρειο χωράφι με χαλκό και εξόδεψα 45 ευρώ. Αυτό είναι όλο. Ο τραχτεράς αναλαμβάνει τα υπόλοιπα. 3 λέξεις περιγράφουν τη φιλοσοφία μας. Απλό, έξυπνο και πάντα διαθέσιμο. Ας δούμε τώρα πώς δουλεύει στην πράξη με 3 απλά βήματα. Βήμα πρώτο. Μιλάτε ή γράφετε στα ελληνικά. Πρόσθεσα λείπασμα στο βόρειο χωράφι. Τέλος. Χωρίς φόρμες, χωρίς checkboxes. Βήμα δεύτερο. Ο τραχτεράς καταλαβαίνει. Αναγνωρίζει την εργασία, τη λείπανση, την τοποθεσία, το βόρειο χωράφι. Συνδέει το ιστορικό, πότε λιπάνατε τελευταία φορά, με τι και πόσο κόστισε. Βήμα τρίτο. Όλα οργανώνονται αυτόματα στο ημερολόγιο εργασιών, στα έξοδα, χωρίς να χρειάζεται να πληκτρολογήσετε τίποτα. Αυτή η ευκολία είναι ο πυρήνας του τραχτερά. Πιο συγκεκριμένα, επιτρέψτε μου να σας παρουσιάσω το AI ως το πιο πιστό σύμμαχο του αγρότη. Γιατί τραχτεράς? Γιατί ξυπνάει πριν από εσάς, γνωρίζει την εργασία σας καλύτερα από τον καθένα και είναι πάντα εκεί από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ο τραχτεράς δεν είναι ένα απλό chatbot, είναι ένα αγροτικό πολυεργαλείο στην τσέπη σας, που παρέχει ασφάλεια και ιδιωτικότητα. Τον ρωτάτε πότε είναι η καλύτερη περίοδος να κλαδέψω τις ελιές μου και σας απαντά με γνώση του κλίματος, του χωραφιού σας και του ιστορικού σας. Τον ρωτάτε πόσα ξόδεψα για φυτοπροστασία φέτος και σας δίνει αναλυτική απάντηση. Και το καλύτερο, μιλάει απλά ελληνικά. Όχι μεταφρασμένα, όχι ρομποτικά, ελληνικά για Έλληνες αγρότες. Κάθε καλλιέργεια είναι διαφορετική. Γι' αυτό ο τραχτεράς σας επιτρέπει να καταχωρήσετε όλα τα περιουσιακά σας στοιχεία ακριβώς όπως είναι. Χωράφια, θερμοκήπια, ελαιώνες, αμπελώνες, κτηνοτροφικές μονάδες, τραχτέρ και εξοπλισμό. Κάθε asset έχει τη δική του ταυτότητα. Το δικό του ιστορικό, το δικό του κόστος. Και όλα αυτά είναι διαθέσιμα με ένα εύχριστο πλαϊνό μενού με 2 κλικ. Είτε έχετε 2 στρέμματα, είτε 200, ο τραχτεράς σας ακολουθεί σε όλα. Κάθε asset έχει το δικό του ψηφιακό ημερολόγιο εργασιών. Εδώ καταγράφονται όλες οι δυνατότητες, όλες οι δραστηριότητες, ποτίσματα, ψεκασμοί, συγκομιδή, λείπανση, συντήρηση εξοπλισμού. Με έξυπνα tags για εύκολη κατηγοριοποίηση και σε αναζήτηση σε δεύτερο χρόνο. Και η καταχώρηση, είτε χειροκίνητα, είτε με λίγα κλικ, είτε μέσω chat, απλώς λέτε τι κάνατε. Στο τέλος της σεζόν έχετε μία πλήρη εικόνα του τι έγινε, πότε και με τι κόστος. Κάτι που μέχρι σήμερα απαιτούσε ώρες για να βρούμε αυτή την πληροφορία. Στη γεωργία ο χρόνος είναι τα πάντα. Μια καθυστερημένη φυτοπροστασία μπορεί να κοστίσει ολόκληρη τη σοδιά. Ο τραχτεράς σας επιτρέπει να προγραμματίσετε τις μελλοντικές σας εργασίες εύκολα με προτεραιότητες, είτε χαμηλή είτε μεσαία είτε υψηλή, και με επαναλαμβανόμενες ρυθμίσεις. Και τα βλέπετε όλα σε ένα οπτικό ημερολόγιο, όλες τις υπενθυμίσεις όλων των assets σε μια οθόνη. Ποτέ ξανά χαμένη προθεσμία. Και τώρα οι 4 έξυπνες λειτουργίες AI που κάνουν τον τραχτέρα μοναδικό. Καιρός σε πραγματικό χρόνο. Με βάση τη γεωγραφική σας θέση, ο τραχτεράς συνδυάζει όλα τα μετεωρολογικά δεδομένα με τις εργασίες σας και σας δίνει συμβουλές. Μην ψεκάσεις αύριο, έρχεται βροχή. AI Semantic Search. Ψάχνετε σε φυσική γλώσσα. Πότε ψέκασε για τελευταία φορά τις ντομάτες, ο τραχτεράς ψάχνει το ιστορικό σας και σας απαντά μέσα σε δευτερόλεπτα. Voice input. Είστε στο τραχτέρ, τα χέρια σας είναι λερωμένα. Απλώς μιλήστε. Ο τραχτεράς καταλαβαίνει. Speak to text. Text to speech, συγγνώμη. Δεν έχετε χρόνο να διαβάσετε. Ο τραχτεράς διαβάζει δυνατά για εσάς. Αυτή είναι η γεωργία του μέλλοντος. Hands-free, eyes-free, stress-free. Ας τα συνοψίσουμε όλα σε μια οθόνη. Τι έχουμε πει ως τώρα? Παρακολούθηση εργασιών, παρακολούθηση κόστος, ημερολόγιο χωραφιών, έξυπνες υπενθυμίσεις.
voice first αλληλεπίδραση και ειδοποιήσεις καιρού. 6 πυλώνες, μια εφαρμογή, 0 πολυπλοκότητα. Όλα αυτά σε μια εφαρμογή κινητού η οποία δουλεύει σε Android, iPhone, tablet, ακόμα και σε παλιά smartphones. Σε ποιον απευθύνεται ο τραχτεράς? Στον παραγωγό ελιάς της Πελοποννήσου που καλλιεργεί 500 δέντρα. Στον αμπελουργό της Νεμαίας με τους 3 αμπελώνες του. Στο γεωργό της Κρήτης με τα θερμοκήπια του. Στο κτηνοτρόφο της Ηπείρου με το κοπάδι του. Στον συντοπαραγωγό της Θράκης με τα εκατοντάδες στρέμματα. Σε κάθε Έλληνα αγρότη που θέλει να περνάει λιγότερο χρόνο στη γραφειοκρατία και περισσότερο στη γη του. Γιατί τραχτεράς? Γιατί λοιπόν τραχτεράς και όχι κάποια άλλη εφαρμογή? Είναι απλό. Ο τραχτεράς δεν ζητάει από τον αγρότη να αλλάξει. Ο τραχτεράς προσαρμόζεται στις ανάγκες του αγρότη. Δεν υπάρχουν πολύπλοκα μενού, δεν υπάρχει καταχώρηση δεδομένων στις 10 η ώρα το βράδυ, δεν απαιτείται χρόνος για να το μάθεις. Ο αγρότης μιλάει, ο τραχτεράς καταλαβαίνει. Ο αγρότης δουλεύει, ο τραχτεράς θυμάται. Αυτή είναι η υπόσχεσή μας. Σας καλούμε να γίνετε από τους πρώτους που θα το δοκιμάσουν, κάνοντας εγγραφή στη λίστα αναμονής του trachterά.com. Από μένα και εκ μέρους της ομάδας του Τραχτερά, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Μακρύ. Και πάμε στην τελευταία ομιλία χορηγού. Είναι ο κύριος Τσιβίκης Δημήτριος. Ωραία. Στο πρόγραμμα, συγγνώμη, έχω αυτό, αλλά οκ, το διορθώνουμε. Από την Geomatics. Κάποιο λάθος έγινε. Ωραία, επαναφέραμε και το λάπτοπ. Καλημέρα σε όλους. Ονομάζομαι Χρυσόστομος Χανόπουλος. Ευχαριστώ τον κύριο Τσιβίκη που μου έδωσε το βήμα να παρουσιάσω εγώ τη δραστηριότητα της εταιρείας Geomatics ΑΕ και επίσης εκ μέρους της οικογένειας Geomatics ευχαριστούμε και χαιρόμαστε πάρα πολύ που συμμετέχουμε με αυτή τη χορηγία στο 6ο συνέδριο GIS. Η εταιρεία Geomatics δραστηριοποιείται στον χώρο της συλλογής και της επεξεργασίας υψηλής ακρίβειας και μεγάλης κλίμακας γεωχωρικών δεδομένων για πάνω από μια 30ετία. Ούσα η αιχμή του δώρατος στο κομμάτι των αεροφωτογραφίσεων στην Ελλάδα. Θα τα δούμε και αναλυτικά στη συνέχεια της παρουσίασης. Η νέα εποχή της γεωπληροφορικής χαρακτηρίζεται από την πληθώρα και την ευχέρεια στην οποία μπορεί κανείς να αποκτήσει πρόσβαση σε γεωχωρικά δεδομένα. Από δορυφορικά δεδομένα τα οποία είναι είτε εντελώς δωρεάν είτε με κάποιο σχετικά χαμηλό αντίτιμο διαθέσιμα, από μη επανδρομένα συστήματα, από αεροφωτογραφίες, από εφαρμογές LiDAR, δηλαδή δεσμίδες laser, οι οποίες προσπίπτουν και με βάση την ανάλυση της προσπίπτουσας δεσμίδας μπορούμε να αποκτήσουμε πληροφορία, από εφαρμογές mobile mapping, από αισθητήρες Internet of Things, από επίγειες αποτυπώσεις και η λίστα είναι πολύ μεγάλη. Η πραγματική πρόκληση είναι στο όλα αυτά τα δεδομένα να μπορούν να αξιοποιηθούν με έναν τέτοιο τρόπο ώστε να ευνοούν την γρήγορη, σαφή λήψη αποφάσεων και το στρατηγικό σχεδιασμό. Να υπάρχει ενοποίηση των δεδομένων, γιατί πολλές φορές αυτά τα δεδομένα αναφέρονται σε εντελώς διαφορετικά συστήματα αναφοράς και δεν μιλάω μόνο σε γεωγραφικές προβολές.
να ελέγχεται η ακρίβεια των δεδομένων έτσι ώστε να εξυπηρετεί το σκοπό μας, να υπάρχει διαλειτουργικότητα, γιατί τα γεωχωρικά δεδομένα αποτελούν μια βάση για πολλές διεπιστημονικές δραστηριότητες. Φυσικά, η διαχείριση του όγκου πληροφορίες είναι και αυτό ένα αρκετά σημαντικό στοιχείο, μια αρκετά μεγάλη πρόκληση. Και όλα αυτά θα πρέπει να αξιοποιούνται με το βέλτιστο τρόπο για να μπορούμε να λαμβάνουμε τις σωστές αποφάσεις. Να μιλήσω λίγο για την εταιρεία πιο συγκεκριμένα. Η εταιρεία ιδρύθηκε το 1992. Έχει στην κατοχή της ιδιόκτητα αεροσκάφη. Είναι ηγέτιδα στον τομέα των αεροφωτογραφήσεων στην Ελλάδα. Δραστηριοποιείται, είναι και από τις λίγες εταιρείες στην Ευρώπη που δραστηριοποιούνται στο συγκεκριμένο τομέα. Εκτός από τα επανδρωμένα αεροσκάφη, έχει στην κατοχή της και συστήματα μη επανδρωμένων αεροσκαφών. Προφανώς η υλικοτεχνική υποδομή είναι στην αιχμή του δώρατος τεχνολογίας και ένας καλά ρυθμισμένος κινητήρας απαιτεί και ένα σωστό αμάξωμα. Επομένως, δίνουμε μεγάλη προσοχή στο ανθρώπινο δυναμικό μας. Οι περισσότεροι είμαστε ή εκπονούμε μεταπτυχιακές και διδακτορικές σπουδές και ο βασικός μας στόχος είναι να αξιοποιείται σωστά η γεωχωρική υποδομή σε εναρμόνιση με τα ισχύοντα νομοθετικά πλαίσια και διεθνή πρότυπα. Όπως είπα και πριν, δραστηριοποιούμαστε σε όλο το εύρος παραγωγής γεωχωρικών δεδομένων, με τις απαραίτητες πιστοποιήσεις κατά ISO και κατά του Εθνικού Κανονισμού Βιομηχανικής Ασφάλειας. Εδώ βλέπουμε κάποιες φωτογραφίες από το πεδίο δράσης. Συγκεκριμένα εδώ είναι ένας αισθητήρας της Leica, ο Citymapper 2, ο οποίος είναι ό,τι νεότερο έχει να προσφέρει τεχνολογία. Ασχολούμαστε με αεροφωτογραφίσεις, με εφαρμογές φωτογραμμετρίας, εφαρμογές LiDAR, ανάπτυξη εφαρμογών GIS, κτηματογραφίες, κτηματολόγια και γενικότερα εφαρμογές διαχείρισης γης, ανάπτυξη βάσεων χωρικών δεδομένων, γεωχωρική ανάλυση, με εφαρμογές τηλεπισκόπησης, με γεωδετικές εφαρμογές και ίδρυση και συνόρθωση τριγωνομετρικών και κατακόρυφων δικτύων και φυσικά, όπως κάθε τοπογράφος που σέβεται τον εαυτό του, με επίγειες αποτυπώσεις. Ας δούμε λίγο κάποια βασικά πράγματα από τα κυρίως αντικείμενα τα οποία πραγματευόμαστε. Πρώτον είναι η παραγωγή ορθοφωτοχαρτών, όπου με έναν ορθοφωτοχάρτη απαλλασσόμαστε από την προβολικότητα μιας φωτογραφίας, η οποία είναι προϊόν κεντρικής προβολής, επομένως δεν έχει σταθερή κλίμακα και μπορούμε να αποκτήσουμε μετρητική πληροφορία σε εικόνες. Μέσα από φωτογραμμετρική επεξεργασία μπορούμε να παράξουμε ψηφιακά μοντέλα εδάφους και επιφανείας, να αποσπάσουμε τρισδιάστατη πληροφορία και να παράξουμε υπόβαθρα τα οποία μπορούν να εξυπηρετήσουν μια πληθώρα εφαρμογών. Εδώ βλέπουμε ένα παράδειγμα ορθοφωτοχάρτη. Οι εφαρμογές είναι αρκετές. Αναφέρω ενδεικτικά πολεοδομικές και κτηματολογικές εφαρμογές, εφαρμογές περιβαλλοντολογικής παρακολούθησης και εν γέννη εφαρμογές υποστήριξης έργων υποδομής. Και για να το φέρω και πιο κοντά στα μέτρα και στο πλαίσιο αυτού του συνεδρίου, υπάρχει και η δυνατότητα παραγωγής ορθοφωτοχαρτών με αξιοποίηση πέραν του ορατού φάσματος, του φάσματος της εγγύησης υπερήθρων ακτινοβολίας, μέσω της οποίας μπορούμε να παρακολουθήσουμε δείκτες βλάστησης και να έχουμε και κάποιες πληροφορίες για εφαρμογές γεωργίας ακριβίας. Το επόμενο βήμα, μετά από την φωτογραμμετρία, η οποία υπάρχει σαν εφαρμογή και σαν επιστήμη από τις αρχές του 1900, είναι οι εφαρμογές LiDAR. Όπως είπα και πριν, μέσω της ανάλυσης της πληροφορίας της δεσμίδας λέιζερ, η οποία προσπίπτει στο έδαφος, ανακλάται και επιστρέφει πίσω στον αισθητήρα του αεροσκάφους, μπορούμε να παράξουμε και να ταξινομήσουμε νέφη σημείων με μοντέλα εδάφους και επιφανείας υψηλής ακρίβειας, τα οποία αποτελούν υπόβαθρο για πιο εξειδικευμένες και πιο ακριβείς μελέτες, όπως θα δούμε και παρακάτω. Εδώ βλέπουμε ένα παράδειγμα ορθοφωτοχάρτη, στο οποίο έχει αποδοθεί και η διανυσματική πληροφορία, πέρα από την πλεγματική πληροφορία, την οποία μπορούμε να αντιληφθούμε. Επομένως, έχουμε μία πλήρη αποτύπωση μιας περιοχής. Στην ίδια περιοχή βλέπουμε ένα ψηφιακό μοντέλο επιφανείας, στο οποίο απεικονίζεται ολόκληρη η κάλυψη της περιοχής και με κάποια ταξινόμηση και κάποιες άλλες τεχνικές μπορούμε να απαλλάξουμε την περιοχή από την περιττή κάλυψη και να έχουμε στα χέρια μας μόνο την πληροφορία που αφορά το έδαφος, το οποίο, όπως θα δούμε και σε αυτήν την εικόνα, είναι αρκετά χρήσιμο γιατί μπορούμε να προχωρήσουμε σε υδραυλικές μελέτες. Εδώ βλέπουμε μία εγκάρσια τομή
σε ένα υδατόρεμα, η οποία στην μπλε γραμμή μας δίνει την τομή με την οποία θα έπρεπε να αναγκαστούμε να δουλέψουμε αν δεν είχαμε την πληροφορία του ψηφιακού μοντέλου εδάφους. Απαλλάσσοντας όμως την πληροφορία από τη βλάστηση, μπορούμε να έχουμε μια σαφή εικόνα του εδάφους και της διατομής του υδατορέματος και μπορούμε να προχωρήσουμε με μεγαλύτερη ακρίβεια σε μια υδραυλική μελέτη. Προχωρώντας, μπορούμε να συνδυάσουμε όλες αυτές τις τεχνικές και όλες αυτές τις τεχνολογίες και να πάμε ένα βήμα παραπάνω, δημιουργώντας ψηφιακά δίδυμα, δημιουργώντας έξυπνες πόλεις, έτσι ώστε να υπάρχει μια ολοκληρωμένη διαχείριση των assets και ένας ολοκληρωμένος και σχεδόν real-time χωρικός σχεδιασμός. Εδώ πέρα μπορούμε να δούμε μισό λεπτό. Εδώ βλέπουμε ένα τρισδιάστατο μοντέλο πόλης από μια περιοχή στην Αττική, στο οποίο ο χρήστης, πέρα από μια βασική περιήγηση, την οποία πραγματοποιώ εγώ για τις ανάγκες της παρουσίασης και του βίντεο, μπορεί να δώσει attributes, μπορεί να έχει μετρητική πληροφορία, δηλαδή μπορεί να μετρήσει, ας πούμε, την όψη ενός κτηρίου, μπορεί ένας φορέας τοπικής αυτοδιοίκησης να κάνει μια καλύτερη χωροθέτηση ενός κοινόχρηστου χώρου και γενικότερα υπάρχουν πάρα πολλές δυνατότητες και εφαρμογές τις οποίες ακόμα ή τουλάχιστον τώρα ανακαλύπτουμε. Επομένως, χρησιμοποιώντας εργαλεία όπως, ας πούμε, πεδίων δόξης λαμπρό, η τεχνητή νοημοσύνη, το feature extraction, το οποίο επιτυγχάνεται μέσω της τεχνητής νοημοσύνης μαζί με την ανθρώπινη παρέμβαση, το λεγόμενο Human in the Loop Procedure, σε συνδυασμό με εφαρμογές WebGIS, ανάλυσης σε πραγματικό χρόνο, καθώς και σε 3D GIS περιβάλλοντα, μας δίνουν μεγαλύτερη συνοχή στα δεδομένα μας, πολύ μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα και ταχύτερη παραγωγή αποτελεσμάτων, διαλειτουργικότητα και αποτελεσματικότερη λήψη αποφάσεων. Η Geomatics ΑΕ συμβάλλει στην ανάπτυξη σύγχρονων υποδομών μέσω των προηγμένων αποτυπώσεων, κάποιων εκ των οποίων σας παρουσίασα σήμερα, όπως είναι οι εφαρμογές φωτογραμμετρίας και LiDAR και εφαρμογές χωρικής ανάλυσης. Και επειδή αναφερθήκαμε στην αιχμή του δώρατος τεχνολογίας, θα κάνουμε και μια ιστορική αναδρομή με κάποια χαρακτηριστικά έργα της Geomatics στον τομέα της γεωργίας, όπως η αεροφωτογράφηση της χώρας σε κλίμακα 1 προς 20.000 για τη σύνταξη του εδαφολογικού χάρτη. Το πρώτο πρόγραμμα και η εισαγωγή της έννοιας του ορθοφωτοχάρτη στην Ελλάδα που πραγματοποιήθηκε από την Geomatics με την αεροφωτογράφηση της χώρας για την παραγωγή ορθοφωτοχαρτών για το Υπουργείο Γεωργίας και η αεροφωτογράφηση της χώρας για τη δημιουργία του ελαιοκομικού μητρώου, ένα έργο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και είμαστε ακριβώς στο χρόνο μας. Υπάρχει λοιπόν ένα διάλειμμα μισής ώρας. Επιστρέφουμε. Υπάρχει ειδική συνεδρία που θα μιλήσουμε λοιπόν για την εθνική βάση των εδαφολογικών δεδομένων και ταυτόχρονα για τη νέα οδηγία, το νέο νόμο λοιπόν για τα εδάφη και πιστεύω θα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Να είστε καλά. Τα λέμε σε λιγάκι, σε μισή ώρα.